Mad Radio 106,2. Η νούμερο 1 επιλογή σου. Stay Mad. Mad Radio 106,2. What's up, καλώς ήρθατε στο House of Buzz, εδώ στο MEA TV με ο Τζιου και όπως πάντα μιλάμε για τη hip-hop κουλτούρα εδώ στο MEA TV. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για rap news. Εδώ πέρα ο Snoop Dogg και ο Dr. Dre αποκαλύπτουν την ιστορική προέλευση του Gin & Juice σε κινηματογραφική ταινία μικρού μήκους. Ο Snoop και ο Dre ένωσαν τις δυνάμεις για μια ταινία μικρού μήκους για να προωθήσουν το νέο τους αλκοολούχο από το Gin & Juice που πήρε το όνομά του από το ομώνυμο κλασικό τραγούδι. Σας το είχαμε πει σε πιο παλιό House of Bars ότι αυτό το τραγούδι, το Gin & Juice, έγινε επιτέλους ποτό. Το περίμενε πολλοί κόσμος. Λοιπόν, στο κλιπ με θέμα την εποχή της ποταπαγόρευσης, ο Snoop και ο Dre εξερευνούν την προέλευση του ποτού μεταφέροντας στους θεατές στη δεκαετία του 30 όταν γεννήθηκε ο μεθυστικός συνδυασμός. Λοιπόν, στο κινηματογραφικό εικοστικό πρωταγωνιστούν επίσης η ηθοποιός Nicole Peltz Beckham και ο τραγουδιστής της country Hardy, ενώ τα δύο είδωλα της rap υποδίονται τους φανταχτερούς bootleggers. Η μικρού μήκους ταινία περιλαμβάνει επίσης το remix του Hardy από την επιτυχία του Snoop του 1993, το οποίο όπως και το πρωτότυπο ήταν παραγωγή του Dr. Dre. Σε ένα δελτίο τύπου, ο Hardy είπε: «Ολόκληρη η διαδικασία Gin & Juice ήταν ένα όνειρο για μένα. Ηχογράφησα το τραγούδι και σε λίγες εβδομάδες ήμουνα στα γυρίσματα με τον Snoop Dogg και τον Dr. Dre. Δεν μου φάνηκε αληθινό μέχρι που εμφανίστηκα και είδα τα ονόματα στο trailer». Εντάξει, είναι τρομερό να έχεις είδωλα κάποιους ανθρώπους, ρε παιδί μου, και στο τέλος να συνεργάζεσαι μαζί τους. Είναι τρομερό σαν συνέστημα και είναι πάρα πολύ όμορφο. Επίσης, να σας πω ότι ο Power of Stellar θα είναι headliner σε μια φανταστική φεστιβαλική ημέρα με την Jane and τους Telenova στο Release Athens και εμείς ανυπομονούμε για το πιο χορευτικό show του καλοκαιριού. Περισσότερες πληροφορίες και εισιτήρια στο releaseathens.gr, χορηγή επικοινωνίας MAD και MAD Radio 106,2. Θα είμαστε εκεί, να είστε κι εσείς εκεί. Λοιπόν, πάμε σε ένα break, γυρνάμε γρήγορα πίσω για new releases εδώ στο House of Bars, ASAP 1. What's up, γυρίσαμε πίσω εδώ στο House of Buzz με ο Duke, όπως πάντα, για να μιλάμε για τη hip-hop κουλτούρα και τώρα θα μιλήσουμε για new releases. Για ποιον θα μιλήσουμε? Για τον rapper, τον Wu-Tang Clan, τον Ghostface Killah. Κυκλοφόρησε το καινούργιο του άλμπουμ, λοιπόν, με τίτλο Set the Tone. Βάζουμε τον τόνο της συζήτησης, τον τόνο πολύ ενδιαφέρον πάντως. Επενείται λοιπόν από peers του και αναφέρεται ως επιρροή από τους νέους. Η πρόσφατη δουλειά δείχνει να έχει ταλέντο και η φωτιά του να παραμένει αμύωτη. Το άλμπουμ συγκεντρώνει ένα εκπληκτικό cast καλεσμένων μουσικών και οι φωστήρες του Wu-Tang είναι σε ισχύ δίπλα σε σπουδαίους όπως ο Nas, ο Ja Rule, ο Fat Joe, ο Busta Rhymes, ο Jim Jones και ο October London. Αυτό είναι Ghostface Killah, legend. Μιλάμε τώρα για ένα μέλος των Wu που ήταν για πάρα πολλούς ο καλύτερός τους και πραγματικά ήταν ένας πολύ έτσι ιδιαίτερος επιθετικός τύπος. Λοιπόν, επίσης το Mad VMA Face by Κοτσόβολος αναζητά το πρόσωπο των φετινών βραβείων και εμείς είμαστε εδώ για να σου πούμε πώς μπορείς να είσαι εσύ εκείνος που θα ανεβεί σκηνή των VMA και θα δώσει τα βραβεία για τους νικητές της Μεγάλης Βραδιάς. Δήλωσε τώρα συμμετοχή στην ειδική φόρμα στο www.videomusicawards.gr ή έλα απευθείας στο κατάστημα Κοτσόβολος του The Mall Athens στο επίπεδο 0 στο Σάββατο, το Σάββατο 18 Μαΐου από τις 4 έως τις 7 το απόγευμα για να δηλώσει συμμετοχή. Και δεν θα είσαι ο μόνος. Η super host των φετινών βραβείων, η Modern Cinderella, ο Βαγγέλης Νάκης, θα είναι εκεί να σε υποδεχτούν με ανεβασμένη διάθεση και να σε προετοιμάσουν για το πιο mad casting. Και φυσικά, πολλή μουσική με live radio από τις 3 το μεσημέρι με το Mad Radio 106,2 και τους παραγωγούς μας Νίκο Μάτζο και Μέρλιν Σαμάντα, αλλά και προσφορές και διαγωνισμούς για να κερδίσεις μία διπλή VIP πρόσκληση για τα φετινά Mad VMA και gift cards Κοτσόβολος. Να πούμε βέβαια ότι η ενέργεια θα πραγματοποιηθεί και στο κατάστημα Κοτσόβολος στην Καλαμαριά, Θεσσαλονίκη, 25 Μαΐου. Σε περιμένουμε στο Κοτσόβολο να γίνουμε μαζί Mad About Tech. Αυτό λοιπόν, άμα σε ενδιαφέρει, εκεί είναι η λύση. Λοιπόν, πάμε σε ένα break, γυρνάμε γρήγορα πίσω για να μιλήσουμε για τον Rap Stories, για τον σε λίγο.
What's up, γυρίσαμε πίσω στο House of Bars. Είμαστε εδώ για behind the scenes και θα μιλήσουμε για το Body of Cardi της Cardi που κυκλοφόρησε 22 Δεκεμβρίου 2017 και περιέχει guest φωνητικά από ποιον άλλον, τον 21 Savage. Το τραγούδι γράφτηκε και από τους δύο ερμηνευτές και τα θέματα στίχους περιλαμβάνουν την έλξη της Cardi για τα διαμάντια, τα σπόρα αυτοκίνητα και όχι μόνο. Της αρέσουν τα σπόρα αυτοκίνητα, αλλά δεν ξέρει να οδηγάει ακόμα. Της αρέσουν μάλλον σαν style. Και εμένα μου αρέσουν σαν style, αλλά μου αρέσει πιο πολύ να τα οδηγάω. Λοιπόν, από την άλλη, ο 21 Savage ραπάρει για παρόμοια θέματα, αλλά από την ανδρική οπτική γωνία. Στο βίντεο η Cardi B παίζει σε μια σκηνή καλυμμένη με ασήμι και κόκκινη γούνα και σατένε όρουχα και διαμάντια. Cardi είναι αυτή, δεν θα ερχόταν εντυμένη υπερπαραγωγή, δεν γίνεται αλλιώς. Εννοείται, η Cardi είναι μια υπερπαραγωγή από μόνη της. Μόνο τα νύχια της παίζει να κοστίζουν, ξέρω εγώ, 5.000, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, πάμε τώρα να ακούσουμε Body Cardi από Cardi B μαζί με 21 Savage και θα κλείσουμε το House of Bars, εννοείται θα νεώσουμε κάθε μέρα 9 με 10 εδώ στο MAD TV. Μέχρι τότε, να περνάτε τέλεια. Peace!